Όπα, κάποιος ήρθε ρε. Γεια σου. Γεια σας. Τι θέλεις? Έχω κλείσει ραντεβού. Στο οδοντίατρο, όνομα. Κώστας. Περίμενα να το δούμε. Έλα. Περίμενα να το σημειώσω, αγόρι μου. Επίθετο. Ψωλιάδης. Ψωλιάδης. Α, εσείς είστε. Ο γιατρός σας περιμένει, εντάξει. Έλα, γιατρέ, ήρθε ο Ψωλιάδης. Ναι, πέρασε. Γεια σας. Ψωλιάδης. Κάτσε. Τι ήθελατε, για πέτε μου λίγο. Τέτοιο. Ξυπνάω το πρωί και βλέπω το βλήπτη εδώ. Πιες λίγο και φτύς εδώ. Καθαρό είναι. Ποιες σκεφτείσαι στο τέτοιο, ρε. Θα το κάνουμε από νεύρωση. Έχεις το σπρίτς. Ναι, κάτσε να φέρουμε το τέτοιο. Πρέπει να φέρουμε την τρούμπα να τρέχουν τα σάλια, ρε. Περίμενε λίγο, ρε. Κράτα λίγο να το κάνω. Τώρα γιατί δεν τον ετοιμάζω. Περίμενε. Τι ρε. Εντάξει. Άρχισε το στόμα σου. Έλα, εντάξει. Λοιπόν, περίμενε. Ποιο, για τέτοιο, Πρώτα με αυτό να σπάσω και μετά να καθαρίσω. Ναι, ρε. Έτοιμος. Έλα, γιατρέ. Έλα, ρε. Άρχισε το ρε. Τσικόλα, δεν το μάθαμε. Έλα, ρε, Μη μαλάκα. φοβάστε, καλώς είμαι εγώ. Περιμένετε λίγο. Ναι, δεν κάθεται, μα. Έλα, έλα. Γέμισε σάλιο γι' αυτό. Κάνε λίγο ακόμα, θέλει λίγο ακόμα, ρε. Έχει πολύ αλάτι, ρε. Τώρα άλλαξε το, ρε. Έτοιμο. Μπαλέ. Πιείτε λίγο. Πάρε λίγο μέτρα, ρε. Πες πως το δόνει, ρε. Δες τι δόν τι θέλει. Πάρε μέτρα. Μισό λεπτό. Χτίσε εδώ. Ή ποιες. Άρχισε. Πόσο είναι? 0,50 καρτοφά. Κάτω 0,20, ρε. Μαλάκα να μην χτίσεις, ρε. Όχι, ρε. Μη φοβάσαι, γιατρός είναι πιο πάνω. Για να δω. Περίμενα να δω, ρε. Περίμενα να δω. Λίγο ακόμα, ρε, λίγο ακόμα. Να σπάσει τα δόντια μου. Όχι, σιγά. Όχι, ρε. Έχει ταχύτητες, ρε. Δεν θα βάλεις το λεπτό, ρε. Μαλάκα. Τα μάτια μου έτσι πηγαίνονται. Άι, μπαλέ. Έλα, λίγο ακόμα, χτίσε, ρε. Πιείτε λίγο. Χτίστε. Άγγιξε το στόμα. Άγγιξε το. Μαζέψτε το σάλιο, ρε. Είστε έτοιμοι. Κάτι τέτοιο θέλει, ρε. Τέτοιο θέλει. Φέρνεις Βέβαια, πάτο, ρε. βέβαια. Στόχος. Στράγισμα βάλε λίγο, ρε. Αύριο θα λες ξανά να το βγάλουμε και θα ξαναβάλουμε καινούριο, ρε. Εντάξει είναι, ρε. Κάτσε. Εντάξει είναι, ρε. Ναι. Είστε έτοιμος. Έλα, σήκω, ρε. Έτοιμος. Τι χρωστάω. Ένα κατστάρικο, ρε. Δώσε στο γιατρό τώρα, όρχομαι. Δεν έχεις λεφτά.